ψάρεμα στη βάρκα και στο μπάνιο. Εγώ θα κάνω το ψαρά και εσύ το καπετάνιο. Και γραμμή θα παράξω στον Απόλλωνα στην Κάτσο με τούτο τον Αυγουστό στο πλέτη το μεγάλο. Θα πιούμε και στα κέφια μας θα σε χορεύω πάνω. Στα καταπόλα στο παπόλι στο λιμάνι για σου σκοπέλει τη Γιάννη το πρεκνατήρι σου γοργό